Τα μωράκια μου. Πού τα μωρέ? Πού είναι? Φάγανε. Φάγανε τα μωρό μου. Φάγανε. Κάτσε να κλείσουμε. Πού τα γατάκια μου? Πού τα? Καλό γατούλα μωρέ. Καλό η γατουλίτσα μωρέ. Καλό μωρέ. Πού είναι τα μωράκια μου? Πού είναι το κουτσαβλάκι μου? Που έχει ξαπλώσει κάτω? Φάγατε, χορτάσατε και αράξατε, Πίτσι, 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 πίτσι. Τι, πού θες να πας? Πού θες να πας? Να ανέβεις πάνω μου? Πού? Πού? Να τα γατάκια μου. Να τα γατάκια μου. Αγάπες μου, όμορφες. Όμορφες. Όμορφες είναι μωρέ. Τι είναι ρε άντρα εσύ? Τι είναι? Τι είναι μωρέ? Έτσι το μωρέ μου.